Γεια σας, είμαι ο Πάρης και σήμερα θα φτιάξουμε μια εύκολη κατασκευή για το καλοκαίρι. Ένα χάρτινο ψαράκι, σαν αυτό που βλέπετε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 3 χάρτινα πιατάκια, ένα σιραπτικό, ένα μάτι για να κολλήσουμε στο ψάρι, ψαλίδι, κόλλα στιγμής και πολύχρωμο μαρκαδόρι. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Παίρνουμε το πρώτο πιάτο και κόβουμε ένα μικρό τριγωνάκι στη μία πλευρά του. Το ίδιο κάνουμε και με το δεύτερο πιάτο. Στη συνέχεια συρράπτουμε τα δύο πιάτα μεταξύ τους. Τα συρράπτουμε καλά για να μην ανοίγουνε. Κατόπιν θα κολλήσω το πτερίγιο, το οποίο θα το συρράψω στο πάνω μέρος του πιάτου. Τώρα θα κολλήσω το μάτι. Στη συνέχεια παίρνω το δεύτερο πιάτο και το κόβω στη μέση. Κρατάω τη μία πλευρά και κόβω ένα βαθύ τρίγωνο. Το ίδιο κάνω και με την άλλη πλευρά. Προσπαθώ να τα κόψω στο ίδιο σημείο. Στη συνέχεια συρράπτω τα δύο πιάτα μεταξύ τους για να φτιάξω την ουρά. Τώρα παίρνω την ουρά του ψαριού και την συρράπτω στο υπόλοιπο ψάρι. Την πιάνω και από τις δύο πλευρές για να είναι σταθερή.
Και το ψάρι μου είναι έτοιμο. Μπορώ είτε να το χρωματίσω με μαρκαδόρους, όπως το ψάρι που δείξαμε στην αρχή, είτε με τέμπερες.